Γεια σας σε όλους και μια χαρά. Σε αυτό το βίντεο πρόκειται να διορθώσουμε μια βαρά από μια αστεία γερμανική γραφομηχανή γρώμα κολυβρί. Αυτό το μοντέλο έχει ύψο μόλις 2 εκατοστών και είναι από δεκαετία, νομίζω 50 δεκαετία, δεν ξέρω, πολύ καιρός, σε μια χαριτωμένη πράσινη απόχρωση. Εδώ βλέπουμε το κομματί είναι σπασμένο. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το γραφομηχανή. Χρειαζόμαστε μαχαιρική σόδα και ισχυρή κόλλα. Θα χρειάζεται επίσης ένα λεπτό θήρημα για ενισχύση. Μπορείτε να το πάρετε από ένα καλώδιο σπιτάκι σας. Με το καλώδιο θα τυλίξουμε για να του δώσουμε περισσότερα σταθερότητα. Αυτό είναι το γράμμα τύπο βαρά που έχει σπάσει το μηχάνημα. Το πρώτο πράγμα είναι να στερεώσετε βάρα με χαρτόμι, έτσι να μην κίνεται. Θα πρατατευτούμε επίσης με χαρτί παρακάτω ώστε να μην πέσει σκόνη. Προχωράμε να καλύψουμε το βάρα με λίγο κόλλα και μετά βάζουμε τη μαχαιρική σόδα και σιγά σιγά με μαχαιρική σόδα. Ήταν αδίκος ο χωρισμός και ανυπολόγιστα σκληρός. Στην συνέχεια τυλίγουμε προσεκτικά την περιοχή που κολλήσαμε και βάζουμε περισσότερη κόλλα. Πρόσεχτε να μην βάλετε πάρα πολύ υλικό, καθώς τα μαχηνήματα είναι πολύ ακριβή και αν είναι πολύ μεγάλο, μπορείς να έχουμε προβλήματα. Προβλήματα με το κονούμε το βάρα να επιστρέψει στην θέση του. Αν είναι πολύ μεγάλο, μπορείτε να συμπιέσετε μια περιοχή με πένσα και έτσι να αδυνατήσετε.